Η δημιουργία ψεύτικων φωτογραφιών που απεικονίζουν υπερφυσικά όντα έχει μια πολύ μεγάλη ιστορία, η οποία ξεκινά από τις αρχές της εποχής φωτογραφίας. Το ενδιαφέρον για τη φωτογράφηση πνευμάτων συμπίπτει με την ανάπτυξη του κινήματος του πνευματισμού, ο οποίος σημάδεψε βαθιά τον 19ο αιώνα. Εκείνη την εποχή οι άνθρωποι άρχισαν να πιστεύουν ότι η επιστήμη θα μπορούσε να αποδείξει μια και καλή αν υπάρχει ζωή μετά το θάνατο. Η φωτογραφία, μια καινούργια τεχνολογία η οποία βρισκόταν σε εμβρυακό στάδιο, θα μπορούσε να βοηθήσει αυτή την κατεύθυνση. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Τη δεκαετία του 1860 το κίνημα του πνευματισμού ήταν πολύ της μόδας στη ΣΥΠΑ. Σχεδόν σε κάθε γειτονιά είχε ξεφυτρώσει και από ένα medium το οποίο διοργάνωνε συνεδρίες, κατά τη διάρκεια των οποίων οι συμμετέχοντες μπορούσαν να επικοινωνήσουν με τους νεκρούς συγγενείς τους, είτε μέσω της κατάληψης του σώματος του medium από τα πνεύματά τους, είτε μέσω της παραγωγής υπερφυσικών φαινομένων, όπως για παράδειγμα χτυπήματα σε ξύλινα τραπέζια, φαινόμενα αιώρησης και εμφάνισης εκτοπλάσματος. Εκείνα λοιπόν τα χρόνια ένας άσημος φωτογράφος, ο William Mambler, άρχισε να προσελκύει την προσοχή των συμπολιτών τους με τις παράξενες φωτογραφίες που έβγαζε σε ένα στούντιο στη Βοστόνη. Ο Mambler δεν ήταν επαγγελματίας φωτογράφος. Είχε σπουδάσει χημικός με ειδίκευση στην κατεργασία του αργύρου, αλλά αποφάσισε να δοκιμάσει τη τύχη του στο αναπτυσσόμενο πεδίο της φωτογραφικής τέχνης με πολύ θεαματικά, όπως αποδείχθηκε, αποτελέσματα. Άρχισε να υποστηρίζει ότι είχε αναπτύξει μια τεχνική που του επέτρεπε να φωτογραφίζει τα πνεύματα των νεκρών. Υποτίθεται ότι την είχε ανακαλύψει τυχαία όταν φωτογράφησε άθελά το πνεύμα του νεκρού ξαδέλφου του. Μόλις ανακάλυψε με ποιο τρόπο ήταν δυνατόν να αναπαράγει το συγκεκριμένο αποτέλεσμα κατά βούληση, άρχισε να διαφημίζει την ικανότητά του να φωτογραφίζει τα πνεύματα νεκρών ανθρώπων, διασημοτήτων και μη, και να παρουσιάζει ως αποδεικτικά στοιχεία σχετικές φωτογραφίες. Έτσι λοιπόν, όταν κυκλοφόρησαν τα νέα, ο Mambler έγινε διάσημος. Άρχισε να δέχεται εκατοντάδες πελάτες από όλη τη χώρα. Οι περισσότεροι από αυτούς ήταν άνθρωποι που είχαν χάσει αγαπημένα τους πρόσωπα και ήθελαν να τα ξαναδούν. Ο Mambler τους εξυπηρετούσε με πολύ μεγάλη προθυμία έναντι μιας καλής αμοιβής φυσικά. Οι πελάτες του έμειναν κατάπληκτοι από τα αποτελέσματα που τους παρουσίαζε, καθώς οι φιγούρες των νεκρών συγγενών και φίλων τους, εμφανίζοντας τις φωτογραφίες του, να κάθονται δίπλα ή πίσω τους. Σήμερα βέβαια γνωρίζουμε ότι εκείνες οι εκπληκτικές φωτογραφίες δεν ήταν παρά το αποτέλεσμα ενός απλού τεχνάσματος που ονομάζεται διπλή έκθεση. Ο ίδιος ο Mambler είχε ανακαλύψει αυτό το κόλπο κατά τύχη όταν φωτογράφησε τον εαυτό του χρησιμοποιώντας κατά λάθος μια αρνητική πλάκα που είχε ήδη χρησιμοποιηθεί, και έτσι όταν την εμφάνισε αντίκρισε σοκαρισμένο σε ένα δεύτερο άτομο να στέκεται δίπλα του. Ως έξυπνος άνθρωπος που ήταν, κατάλαβε αμέσως τι είχε συμβεί και αποφάσισε να το εκμεταλλευτεί οικονομικά, γνωρίζοντας πόσο μεγάλη διάδοση είχε το κίνημα του πνευματισμού, ιδιαίτερα σε μια εποχή όπου πολλές οικογένειες θρηνούσαν ακόμα τους νεκρούς του Αμερικανικού Εμφυλίου Πολέμου. Εξάλλου, εκείνη την εποχή η επιστήμη της φωτογραφίας βρισκόταν σε εμβρυακή κατάσταση και περιβαλλόταν από μια άβρα μυστηρίου. Η καινούργια ικανότητα του ανθρώπου να παγώνει το χρόνο και να απαθανατίζει για πάντα τις ευγαλαίες του στιγμές θεωρούνταν κάπως μαγική. Ο Mambler λοιπόν έπαιρνε μια φωτογραφική πλάκα που περιείχε μια εικόνα του νεκρού και την έβαζε πάνω σε μια καινούρια φωτογραφική πλάκα που είχε την εικόνα του πελάτη. Όταν μετά εμφάνιζε τη φωτογραφία, οι δύο εικόνες ενώνονταν σε μία και το αποτέλεσμα ήταν η φωτογραφία του φαντάσματος του νεκρού να εμφανίζεται δίπλα στον ανυποψίαστο πελάτη του. Σε πολλές περιπτώσεις ο Mambler δεν είχε πρόσβαση σε μια πραγματική εικόνα του φαντάσματος που επιθυμούσε να εμφανίσει, οπότε γινόταν πιο δημιουργικός. Χρησιμοποιούσε φωτογραφίες άσχετων ανθρώπων, τις οποίες θόλωνε τόσο όσο χρειαζόταν, για να πιστεί ο αφελής πελάτης του ότι φωτογραφιζόταν μαζί με κάποιο αγαπημένο νεκρό. Ωστόσο, η κερδοφόρα εκείνη ενασχόληση δεν πέρασε απαρατήρητη από το βλέμμα των σκεπτικιστών συμπολιτών του. Ένας γνωστός showman της εποχής, ο P.T. Barnum, είχε καταλάβει τι συνέβαινε πραγματικά και κατηγόρησε δημόσια τον Mambler ότι εκμεταλλευόταν ψυχικά ευάλωτους ανθρώπους που βρίσκονταν σε πένθος, ενώ έφτασε στο σημείο να ισχυριστεί ότι ο Mambler δεν δίσταζε να μπαίνει κρυφά στα σπίτια των πελατών του για να τους κλέψει οικογενειακές φωτογραφίες. Ωστόσο, οι περισσότεροι γνωστοί του Mambler επέμεναν ότι το έργο του ήταν αυθεντικό και έτσι κατάφερε να συνεχίσει να βγάζει χρήματα για αρκετά χρόνια και να αποκτήσει πολύ μεγάλη φήμη. Συνήθως χρέωνε $5 με $10 τη φωτογράφηση, ένα ποσό αρκετά σεβαστό για εκείνα τα χρόνια.
Η επιχείρησή του βρήκε κάποια στιγμή πολλούς μιμητές που άρχισαν και αυτοί να βγάζουν φωτογραφίες υπερφυσικού περιεχομένου, αλλά ο Μάμπλερ συνέχισε να είναι ο πιο επιτυχημένος. Κατά πάσα πιθανότητα θα είχε καταφέρει να συνεχίσει αυτή τη δουλειά για πολλά χρόνια ακόμα, αν δεν είχε σταθεί απρόσεχτος. Άρχισε να παράγει ακόμα πιο κραυγαλές φωτογραφίες, όπως για παράδειγμα του νεκρού προέδρου των ΗΠΑ, τον Αβραάμ Λίνκον, μαζί με τη γυναίκα του. Ακόμα χειρότερα, κάποιες από τις φωτογραφίες φαντασμάτων του απεικόνιζαν ζωντανούς ανθρώπους και έτσι όλα βγήκαν στο φως. Ο Μάμπλερ σύρθηκε στα δικαστήρια με την κατηγορία της εξαπάτησης του κοινού από τον άσπονδο εχθρό του P.T. Barnum, ο οποίος εμφανίστηκε στο δικαστήριο με μια φωτογραφία του εαυτού του να ποζάρει με τον Αβραάμ Λίνκον. Αν και ο Μάμπλερ αθώθηκε τελικά, η υπόλοιψή του είχε καταστραφεί και η επιχείρησή του δεν ξαναστάθηκε ποτέ στα πόδια της. Συνέχισε ωστόσο να είναι ένας επιτυχημένος χημικός στο τομέα της εμφάνισης φωτογραφιών και μάλιστα επινόησε τη μέθοδο Μάμπλερ, η οποία έκανε για πρώτη φορά εφικτό το τύπωμα φωτογραφιών σε εφημερίδες και περιοδικά. Το πιο παράξενο από όλα είναι το ακόμα και μετά τη δημόσια αποκαθήλυση του έργου του Μάμπλερ, η φωτογράφηση πνευμάτων συνέχισε να είναι πολύ δημοφιλής. Καθώς όλο και περισσότεροι άνθρωποι άρχισαν να αγοράζουν φωτογραφικές μηχανές, οι υποτιθέμενες φωτογραφίες φαντασμάτων και πνευμάτων εξακολούθησαν να είναι της μόδας. Μάλιστα η φήμη τους διατηρήθηκε αλόβητη κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα, έως ότου όλη η ιστορία παρήκμασε μετά από επανελειμμένες αποκαλύψεις για απάτες και κακοστημένες φάρσες. Ωστόσο, η μαγεία των υπερφυσικών φωτογραφιών επιβιώνει ακόμα. Εξάλλου δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μέσα στο καταιγισμό των κινούμενων και μυϊκών που πλημμυρίζουν τον αντιληπτό μας ορίζοντα, μπορεί να κρύβονται κάποιες που να απεικονίζουν κάτι πραγματικά παράξενο, που είναι όμως αυθεντικό. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο, πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσει το βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.